Η Αλφα Θράκη Ελλάς, μία από τις μεγαλύτερες κάθετες μονάδες κατασκευής, συντήρησης και επισκευής σκαφών στη χώρα μας, πραγματοποίησε την Κυριακή 10 Ιουλίου του 2016 μία όμορφη εκδήλωση, με αφορμή τη φωτογράφηση και δοκιμή σκαφών από το περιοδικό Boat and Fishing. Η επίδειξη σκαφών εν πλώ ανακοινώθηκε αρκετό διάστημα πριν, ώστε να ενημερωθούν όλοι οι ενδιαφερόμενοι που θα ήθελαν να συμμετέχουν. Στην εκδήλωση παραβρέθηκαν ΜΕΗ χωρίς το σκάφος τους, φίλοι και συνεργάτες της εταιρείας και τον Γιώργου Δημήτρη και Μαρία Μπογιατζή για να συμμετέχουν ενεργά, να ανταλλάξουν απόψεις και να δοκιμάσουν τα μοντέλα του ναυπηγείου. Στο χώρο της επίδειξης είχαν ληφθεί όλα τα απαραίτητα μέτρα ασφαλείας. Υπήρχαν ναυαγοσώστες και διασώστες δίτες, είχε εκδοθεί ειδική άδεια το λιμεναρχείο και βέβαια όλα τα σκάφη ήταν εφοδιασμένα με τα απαραίτητα. Δοκιμάστηκαν πάνω από 10 διαφορετικά μοντέλα, ενώ συνολικά τα σκάφη που συμμετείχαν έφταναν τα 20. Συγκεκριμένα δοκιμάστηκαν τα εξής μοντέλα: Ροδόπι 430, Μαρών 450, Κάβυρος 458, Εύρος 460, Μακεδονία 485, Θάσος 495, Ξανθήπη 430, Ίσμαρος 550, Μαρία 880. Ευχαριστούμε την Αλφα Θράκη για τη φιλοξενία, αλλά και την ευκαιρία να γνωρίσουμε περισσότερους ανθρώπους που αγαπούν τη θάλασσα.